Πόδια, πόδια, πόδια. Τριανταφυλός. Ρένο, έλα εδώ. Θα κάτσεις εδώ, βλέπεις. Ναι. Το βλέπεις όσο πάω, που πάει η μπάλα. Ναι. Μπορείς. Ναι, ναι. Μπορείς να το κάνεις αυτό, γιατί δεξιμπάκ δεν μπορεί να παίξεις. Πολύ μπάλα. Εδώ. Εντάξει. Ναι. Σιγά σιγά θέλει απότομα. Τι είπα ρε Βασιλεύε, Μπράβο. όχι την μπάλα, Ωραίο. στην γραμμή σου είπα. Δεν με νοιάζει να πήγε καλά, άλλο τι είπα. Γκολ. Ιωάννα, πάρε λίγο μπάλα στο πλάι, κάτσε πάρε ρε. Έχει αμβαθεί. Ιωάννα, πήγαινε πιο κάτω να πάρεις μπάλα. Πού είσαι, εκεί καμπάλα. Μπράβο, Πάολα. Δίπλα σου παίξε, πάσα, δίπλα σου. Δίπλα σου. Κάνεις, Καλά είναι. Μπράβο Βάσια, μπράβο Βάσια. Σκαρά, όχι εκεί, δεν σου είπα εκεί. Όλο, δίνει, δίνει. Αλλά δεν... Δίνει. Έτσι μπράβο, εκεί, καταλαβαίνεις, εκεί. Εσύ μην γυρίσεις να το πεις, θα είσαι. Ιωάννα, πάρε, ζήτα μπάλα. Ξεμαργαρίσου. Μπράβο, ζήτα μπάλα, ξεμαργαρίσου. Φύγε, μπράβο. Δεν πειράζει Αλέξα, δεν πειράζει, πάμε το ίδιο, πάμε το ίδιο. Ψάιτ. Νικό, ψάιτ. Πήγαινε στην μπάλα. Πήγαινε. Είχε άγχος αυτή, είναι καιρό έπαιξε. Ιωάννα. Τέρμα. Πιάστηνε, χέρια. Καλά, έτσι έκανε. Παίζε. Μόνος, πήγαινε, μόνος, πέρασε τη απ' έξω, πέρασε τη αυτή, το σώμα σου βάλε. Πήγαινε γρήγορα, πάνω στην μπάλα πήγαινε. Ιωάννα, γύρνα σιγά σιγά και παρανάσεις, Ιωάννα, γύρνα σιγά σιγά. Γύρνα, πάρ' την εκεί. Δίπλα σου. Πήγαινε. Πίεσε. Μπούκωσε. Δεν είναι εύκολο. Εδώ εμείς φέσουμε να πούμε και... Φαίνεις να παγκά. Ως μαγατάκι. Πόδια. Γύρνα μόνοι σου. Βγάλε. Όπα. Δεν χρειάζεται να βγάλεις, βρε σταμάτα. Καλά, βάλει την μπάλα. Στη μούρη και λέω... Πήγαινε, offside, άστιν, offside. Offside. Είναι. Offside. Μπράβο, coach. Είσαι καλός προπονητής, μπράβο. Είσαι καλός άνθρωπος. Είσαι καλό παιδί. Τραβάς εσύ. Δεν έχω ξανά διάπονα. Α, ναι. Είναι offside. Κότσα, θα βάζεις άμυνα λίγο. Έχει ζουμ τίποτα τέτοιο. Μπράβο Στέση. Βάσο, μην είναι εκεί ψηλά, στην άμυνά τους μείνε. Βάσο, μην είναι εκεί. Εντάξει, λίγο το παιχνίδι τώρα, αυτή που παίζει.
Μπράβο Αργύρο, μπράβο Στέης, πολύ καλό άνοιγμα. Θέλει να παίξει, θέλει μερικά παιχνίδια έτσι τέτοια να... Ναι, άμα πάρει παιχνίδια, ναι. Και ξέρεις γιατί έχει πολύ άγχος, γιατί παίζει και σε άλλη ομάδα. τώρα. Ναι, ναι. Δεν είναι Το εύκολο. πέρασε. Αλεξιά, Ποιος παίζει σε άλλη ομάδα? αμυντικό χάφ τώρα το ένα παίρνει. Η δικιά μας η μπλε, πέρα εκεί. Ναι. Ιωάννα. Από εδώ η Ιωάννα με τον Κρήτο στο τσάκι τώρα που τρέχει. Πάει μπροστά που έχει αφήσει. Σε ποια ομάδα παίζουν? Στον αυλώνα. Α, νομίζω παίζει Αλλά τη από φέραμε για να κάνει καμιά νίκη, το σκάμνο, γιατί δεν έχετε κάνει νίκη. Ναι, Τι είναι. γιατί δηλαδή έχει κανένα βλόνο. Ναι, ναι, ρε, συνέχεια. Ναι, Οι γυναίκες συνέχεια κερδίζουν. ναι. Μην κοιτάς τα πιτσιρίκια που σας αφήνουμε και κερδίζετε. Γιατί βάζουμε πιο μικρούς. Άσε ρε γάτα. Ναι, ρε γατάκι. Κοίτα ρε. Δεν ξέρω τι τα έχουν κάνει. Με ποιον αδικήσετε, με το Σαπέρα? Να παίζεις καλούς αγώνες. Θα πέρασε μικρούλη, ρε παιδάκι. 2005 είναι. Τι δουλειά έχει. Να, τι αυτή είναι. Δεν το λέω πως είναι άχρηστος, μια χαρά ο καλός. Όπα. Πω τι έβγαλε. Άσο, Ράνια. Μπράβο Σιλβία. Δεν έχει φώτα, ρε, έτσι φέγγουν τα φώτα. Ναι, έτσι. Στραβώθηκα. Σκοτεινά είναι εδώ. Βάλε πέρα. γυαλιά, ήρθες γυαλιά, Μπράβο σίγουρα. δεν είσαι, πήγαινε. Δεν ήταν offside. Δεν. Το λάθος, Πάουλα, το λάθος. Καθίστε μπροστά από την άλλη. Κοίτα, δεν ξέρω. Καλό! Μπράβο, Στέισι. Κοίτα για άμυνα τους που κάθατε. Πες βάθο κάτι ψηλά, ρε. Πες βάθο κάτι ψηλά, ρε. Και που κάθονται αυτοί. Τώρα δεν είναι. Κολονί. Μίτσι δεν θέλω να τη... Αγώνιο. Ναι ρε, να καθόμαστε πολύ. Έλα πάμε, πάμε. Άλλαξε δεξιά. Έλα. Δεν μπορεί αυτή. Εδώ σε βάλω. Ήρεμα. Κάνε παιχτούρα μικρή. Τον Μπόμπιρα. Έλα γκολ. Πρόσεχε μόλι, τι κάνει. Ιωάννα, κάνε και σουτ, κάνε και σουτ. Τι καλός. Ιωάννα, το λάθος, εκεί δεν φτάνει. Πάολα, κοίτα μπάλα, κοίτα μπάλα. Μεγάλη Βασιά. Βασιά. Πήγαινε, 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 πήγαινε. Πήγαινε, πήγαινε, έγινε, πήγαινε, την πήρες, την πήρες, πήγαινε. Την πήρες, την πήρες. Να, ξαφιά. Μπέκα μέσα, μπέκα μέσα, μπέκα. Βγάλε. Έλα. Μπράβο. Πού είσαι ρε Ιωάννα. Θα σου φάτω. Μπάτερα, πού είναι ο πατέρας σου. Άρα Ιωάννα πολύ πίσω κάτω. Γιατί. Πού βάτε. Πέρασε, πήγαινε, πήγαινε. Asti, Ryan. Μπράβο, κι άλλο, κι άλλο, Σιλβία, κι άλλο, κι άλλο. Ήρεμα. Ήρεμα, πλάγια. Όχι, πλάγια βρε. Γύρνα μόνη σου, γύρνα, άλλαξε, άλλαξε, άλλαξε. Μπράβο. Ωραία, ωραία. Ωραία. Όχι τόσο δυνατά. Την πήρες, πήγαινε, την πήρες. Ιωάννα πήγαινε κοντά της ρε. Έλα, μαρκάρουμε τώρα. Γύρνα. Πήγαινε. 1-2 πάλι, 1-2 δίπλα σου. Μπράβο, Ρεμπέκια, μπράβο. Σιγά μόνοι, τι κάνεις. Το έκανε. Α, δεν κάνετε αυτά. Τι φάση ήταν αυτή, η σωτηριά. Παίζε, παίζε. Παίζε. Η άλλη να βάλει και το δοκάρι μέσα. Αλήθεια. Όχι. Έλα, Ιωάννα, πάμε. Ναι, Βάσο! Πάμε. Παίχτη Βάσο μπροστά. Όχι, είναι κόλλο. Κόρνερ. Παόλα πήγαινε μέσα, θα κάνει ο Ιωάννα, ένας γκολ. Ιωάννα, στο πρώτο. Στο πρώτο, παίρνε μπροστά της. Έξω να πάει η μπαλά, δεν την κάνει προς το γήπεδο. Λες. Όχι, έτσι θα την κάνει.
Πήγαινε στο πρώτο σου λέω βρε. Ωραία, πούστη, βάλτε. Να είμαι εκεί, το έκανα. Ω, μπράβο Ναταλία. Μπράβο. Βάσο. Μπράβο, κοριτσάρα μου. Μπράβο Ναταλία. Από μένα έχει Βράδυ να πάρει. πάμε σουβλάκια. Από μένα έχει πάρει, από μένα, από μένα. Καλό. Πήρες τον γκολ, το πήρες. Τον γκολ το πήρες. Να το πήρατε. Το πήρε ζωή. Ναταλία! Δεν μου το αφιέρωσες όμως. Προλαβαίνεις ακόμα. Να στην κάμερα. Εντάξει μωρέ, σιγά. Πώς κάνεις έτσι. 1-0 είναι το σκαμνό. Ναι σου λέω. Πω, πω, Σου πω, είπα, σου πω. φέρα παίχτη για να κερδίσει σήμερα, το κατάλαβες. Καλή είναι η Ιωάννα. Είδα κάτι κόλπα, έκανα, εγώ δεν μπορώ να κάνω. Ακούς coach. Το δείξεις του coach στο βίντεο, Όπα. Όχι, ρε. Πήγαινε ρε Ράνια στην μπάλα. Παίζε, παίζε. Δεν πειράζει, παίζετε. Άσε, να τη Ναταλίτσα. Έλα Ιωάννα, Όχι, μπορεί να πετάγονταν στη φάση. Ναταλία πρέπει να κάτω από τα πόδια και βάζει. Δεξιά. Το μικρό άμα μεγαλώσει. Ναι. Θα σταματήσει την μπάλα. Δεν έχει δύναμη μάλλον. Αλλιώς. Μόνη σου. Όχι έτσι. Φάουλ. Μπράβο ρε μάνα. Μαμά ήτανε. Ναι και αδερφή. Η αδερφή σου Μπάλα εδώ. έχει βελτιωθεί πολύ από τότε που τη θυμάμαι εγώ. Η αδερφή Δεν σου. μπορούσε να κάνει τίποτα. Δεν Το έκανε κοριτσάκι τίποτα. είναι πίσω εκεί. Ναι, δεν έκανε τίποτα. Δεν την έβρισκε την μπάλα. Καλά η μάνα μου όπως παλιά. Δευτούρα. Μπούντες. Όχι πίσω. Όχι πιο πίσω τη βάσια. Δεν πάει πιο πίσω τη βάσια. Βάσο να σε βγάλα μια φωτογραφία έτσι. Και τι θα κάνει. Θα τη βγάλει την πάσα για τον γκολ. Τι κάναν τώρα κύριε παιδί. Τίποτα, η Εύη τα μπερδεύει. Είναι καλή από εκεί, Το 11. Το έχει το νούμερο. Πω, μη σε σκοτωθούμε μάλλον στα μπάρα. Στα κάτω. Σιγά ρε. Κώστα, θυμίσου του. Ούτε για φιλικό δεν είμαστε εμείς. Που έχουμε και το τουρνουά ρε αυτό το μηνό. Κώστα, θα σκοτωθούμε σου λέω. Γιατί έχουν Καλά, θα εχθρά. δεις. Αφού σκοτωνόμαστε κάθε φορά. Ρε. φίλε. Όχι ρε. Καλά. Ούτε που να σκοτωθώ. Ο κοντός παίζει. Νομίζω. Όχι, έφαγε 12 ρε. Πάμε δεξιά. Τι έβαγε 12 αγωνιστικές. Τι έκανε φωνό. Πλάκωσε ο Λάισμαν. Τον ξεβράκωσε. Τον ξεβράκωσε, ναι. Τον κατέβασε στο σορτσάκι. Του σήκωσε ένα offside ο άλλος και ήταν 3 μέτρα πίσω από τον αμυντικό. Και έφυγε μόνος του. Τις μαλακίες είναι. Παίξε λίγο μπροστά, παίξε! Γύρνα Πάολα. 1-2 κοντά, 1-2 κοντά, 1-2. Έφυγες ρε εσύ, σωτηρία κοντά της. Πήγαινε. Βέβαια, όχι εδώ, όχι μέσα. Μόνο μπροστά σου. Άσε, παρανάσε εσύ, ρε, παρανάσε, μην το κάνεις γρήγορα. Τι άστο. μιλάει. Πάει, έλα κάτω. Παίζει με το τηλέφωνο και μετά όταν βλέπει την μπάλα. Ποιος? Ο προπονητής. Παίζει με το τηλέφωνο και μετά όταν έρχεται κοντά την μπάλα λέει. Τι να κάνει. Πόδια, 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 πόδια. Στο μαργαρί σου. Στο μαργαρί σου. Πάρτινε, πάρτινε. Μόνοι σου, μόνοι σου, μόνοι σου, μόνοι σου, μόνοι σου, μόνοι σου. Μόνοι σου, κλείσε μέσα, μέσα πήγαινε, μέσα. Μέσα. Βγάλε πρώτο, πρώτο. Σέντρα. Πήγαινε πρώτο, βρε. Ποια είναι αυτή που πάει εκεί, η σωτηρία. Εκεί πέρα το έκανε έτσι μόνη της ή έφαγε τούμπα. Γύρνα, γύρνα, γύρνα. Μόνοι σου. Σίγουρα. Ναι, Βάσο, μπες. Το έκανε. Το μαγκάκι μου. Χέρι.
Πάμε σε... Έλα, δεν πειράζει, έλα. Η Πάσος, έκανε χέρια, αυτό να το δώσω. Στα χέρια εδώ. Άσε μας ρε Κώστα. Τι να παίζετε, το παιδί εδώ και τις πάρτε, το σέβεστε. Μαμάτα ρε. Άντε γαμούλια που σου κάνει. Για όλους έχεις κάτι να πεις με πονάει. Εγώ δεν έχεις κάνει τώρα. Τυπικά είμαι τώρα για να τελειώσει το τέτοιο. Οι Παμπέδες στον Αυλώνα κάνανε καμιά νίκη φέτος. 2, με τη Σαμάτα, τον Άγιο Στέφανο. Γιατί, τι έκανε τα παιδάκια, αφού είναι τα περισσότερα, είναι το 2003 και 2004 που είναι στο πρωτάθλημα, στο 2004. Μόνο ο Τζιοβάρης είναι το ένα. Ένα ο Τζιοβάρας, ο Ποταμιάνος και ο Κρίστη. 3. Τι και ο Κρίστης το ένα. Όλα τα παιδάκια ήταν πιο μικρά. Δεν τα κάνουν, τα όλα να παίξουν. Τώρα κάθονται και να κάνουν μόνο προπονήσεις. Αλλαγή. Σίγουρα. Έλα, ρε Νίκο. Έλα. Πρόσεχε, ήρθανε. Δίπλα σου μικρή, μην τη σηκώσει την μπάλα. Ρε. Όπα λίγο. Όπα λίγο. Εντάξει, δεν έβγαλε. Λίγο νερό. Τα νεράκια που είναι. Τα νεράκια τα πήρατε. Να έχει εκεί πέρα κοντζάου βρίσκεται, τους βλέπει. Μπράβο, Βασό. Ιωάννα, Πήγε να σε δει λίγο γιατρός. Ιωάννα σούταρε. Σούταρε έξω την περιοχή. Ας πασούλες. Έχει δυνατό σουτ. Σπάρ την μπάλα, σπάρ τη ράνια. Μην της μιλάς συνέχεια, άστε να λίγο ρε μαλάκα. Να κάνω έτσι μιλά. Άστε. Θέλει, μην το ζητάει ρε, μην το ζητάει ίδια. Έχει δυνατό σουτ η Ιωάννα. Ναι, ναι. Έχει ζου. Έχει, αλλά δεν την ξέρω, δεν είναι δικιά μου, είναι του παιδιού εδώ, του προπονητή. Παιδικά έχει. Αυτή είναι καλή ξενιά. Τερμά! Η ξενιά από εκεί είναι καλή. Το δεξί το χάμε. Να το βολέ. Εγώ της το μάθα. Δεν ήξερα να κάνει βολέ. Μη βάζεις πόδια πίδα. Πέταγε την μπάλα ψηλά με τα χέρια και μετά την κοπάναγε. Έσκαγε 2-3 φορές και μετά την κοπάναγε. Μπράβο. Μαμά καθαρή. Γύρνα, μόνη σου! Ανέβα, Βασό. Αναβαίνουμε τώρα. Έλα, ρε Ιωάννα. Φύγε, Βασό. Έλα ρε. Έλα ρε Κώστα, κάτω Πέρασε. Πήγαινε. Είναι η τέτοια κύριε. Το πουλί. Το πουλί είναι... Καλά, έχω ξεκινήσει βλέπω πέρα και καμιά φορά ξεκινήσει με την κάμερα στο κέντρο και γιατί μου Κοίτα, να έχεις δεξιά αριστερά. Το μάτι σου. Και εκεί και εκεί. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Όχι, εντάξει, μπορώ. Ναι ρε. Α, η εκκλησία την ανατινάξουν. Ναι. Την εκκλησία, τι γίνεται ξαφνικά. Ρίχνουνε πολλά. Είπα, είναι καλή αυτή η μαλάκα. Εκκυρό. Πολύ καλή. Έλα από εδώ. Σιλβία, πήγαινε δεξιά. Μπράβο, Λενή. Κοίτα τον Μίτο πώς θα φύγει τώρα. Μπράβο, Βασό. Στο πλάι κάτσε Παολά. Δεν φτάνει. Θα μπάλα. κάνω και τα ηχητικά Δεν εφέ. φτάνει η μπάλα. Δεν φτάνει. Μείνετε εκεί. Το λάθος κοιτάτε. Όχι πίσω, άξονα εννοώ. Μέσα είναι. Δεν πας από πίσω. Το λάθος κοιτά. Πώς τη λένε την κοπέλα εκεί στο 7. 7. Τεου, το 7. Το 7 είναι το 7. Μπράβο, ρε.
Ιωάννα, βοήθα λίγο στο κέντρο, γυρνάει η μπάλα. Στο μαρκάρισμα. Βάσο. Θες να έρθει να κάτσεις εδώ. Έλα εδώ, λέει. Θα βάλεις ένα γκολ τώρα να γίνει χαμός. Βάλε ένα γκολ να γίνει χαμός. Σφυρίχτρα δεν έχεις ρε. Κότς, δεν πήρες τη σφυριχτρά. Ρε, βες. Α, γαμώ το. Κοίτα το μπίτα της μαμάς. Κοίτα, κοίτα. Κοίτα μην τραβάς μόνο τη μάνα σου και στο τέλος βλέπουμε τη μάνα σου μόνο. Τιου. Κώστα, όμως θεατές 0 όμως. Πού τι έβγαλε το θηρίο με τη φορά το κάνει έτσι. Κώστα, Ορίστε. θεατές 0 όμως. Δεν πάει καλά η μάνα. Δεν πάει. Πρέπει να ξεκινήσουμε να φωνάζουμε. Κοίτα το έκανε, το έκανε. Γιατί. Ωραίο, γκολ. Έλα αφιέρωσέ το εδώ. Εδώ. Ας το coach, εδώ. Όχι σουβλάκια, μερίδα, μερίδα το βράδυ, μερίδα. Καλά είναι η μικρή γαμάη. Είδες άμα δεν αφήσεις την μπάλα και στην κόντρα. Μικρή γαμάη όμως, έτσι. Κάνω την ίδια. Μη ορίζετε, γιατί ακούγεται την κάμερα. Κώστα, πρόσχε πως μιλάς εσύ δίπλα στην κάμερα που σου είπε ο προπονητής να τραβάς. Εγώ μιλάω. Η μικρούλα, αν συνεχίσει έτσι, θα γίνει αστέρι. Τι ηλικία έχει. Πόσο είναι, 10. 9. 9 χρονών. Ή 9 ή 8,5. Κάπου εκεί. 8 και 20, 8. Ωραία, ωραία. 8 και 20. Έλα Ιωάννα. 12 και Αν δεν 1. παίζει και το μισό. Τίποτα δεν παίζει. Θα βρει τα πατήματά της. Λείπουν. Φύγαμε, φύγαμε. Ωραία. Ήρεμα μόνη σου. Πρώτη φορά παίζει τόσο καλά η ομάδα. Μόνη σου. Ωραία. Πέναντι, πέναντι. Μπήκας μέσα, μπήκα μέσα, μέσα. Μπες Βάσο, πέναλτι. Μπράβο Ιωάννα. Τώρα έχει έρθει καλή από τώρα. Έλα. Μπράβο ρε κύριο, μπράβο κύριο. Τον κύριο. Τον κύριο Θελιδέ, πες του. Ναι, αυτό σίγουρα εντάξει. Παραλλαγή. Τώρα η γυαλιά δεν παίζει. 11 ήτανε. Καλή. Θες πόσο πήγανε τα κορίτσια παίζανε. Χάσανε 6-1. Εδώ παίζανε. Εδώ παίζανε. Τερμά! Η Ναταλία πάλι έβγαλε την πάσα στη... για να Ναι, πει τον ναι, γκολ. ναι, ναι. Ήταν στο κέντρο Πήγανε πάσα. και κάνει ο ψαλιδάκι και φεύγει η μπάλα πίσω από την Το άμυνα. έχουμε στην κάμερα. Άμα έχεις κάνει καλή. Κάνε τράβο. Τι? Θα βρήξεις τον γκολ το δεύτερο. Ναι, το τράβηξα. Προπόνηση είχατε σήμερα. Τι? Προπόνηση είχατε. Πότε έχετε. Τότε τελειώσει η εβδομάδα. Δεν έχει τελειώσει η εβδομάδα. Θέλει να πάει λίγο παίζει. Άφησα παιδιά. Παντρεμένος άνθρωπος. Μαμά. Αν παίζει μάνα και κορί μεσά. Και ο γιος εδώ, τραβάει. Τραβά το φάουλ. Μην το βάλεις κακομοίρα μου. Ιωάννα στο τείχος, Ιωάννα στο τείχος, στο τείχος. Στο τείχος Ιωάννα. Στο τείχος. Στο τείχος! Στο τείχος βρε στην πάολα. Κόλλα, κόλλα, κόλλα. Κόλλα. Όχι εκεί, άσυν εκεί. Βγες από το τέρμα βρε. Μπες στο τέρμα, μπες στο τέρμα, δεν έχει offside, μπες. Μπράβο, πολύ καλό. Καλώς Αργυρό, είναι μέσα, είναι μέσα τώρα. Εντάξει, πρόλαβε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πρόλαβε Βάσο να πάρει τη μία γωνία στην άλλη.
δεν μπορεί να βρει μικρή. Που ήταν από εκεί. Θυμάσαι αυτό που έλεγε ο κόσμος, το κόμπινα 2 σε όλα τα θέτα. Τώρα ξέρεις λέει, το γάτα ποντίκι λέει. Αυτό που έλεγε πριν 42 χρόνια που λέγαμε, αυτό λέει ακόμα. Σας το λέει εσάς, γάτα ποντίκι. Όχι, μας λέει τακ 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 τακ, μας έχει πρίξει. Σαν κόσμο. Λέει τακ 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 τακ, φτύνει και Όλη λάδι. την ώρα, Φτύνει. όταν μιλάει. Και τερματοφύλακας του είναι και... Έλα ρε μου με την κλωτσιά σου έχω μάθει εγώ. Ωραία φίλε, δεν την κοπάτησε καλά. Κρίμα, κρίμα. Το υπάρχει ζεστά κύριε του πολύ. Πω αυτή η κολόνα... Μας ενοχλεί. Πολύ. Φέρω να την κόψω. Κόφτει αύριο το χάμε, να το κάνουμε το πρωί και... Θα τη ζήσεις έξω τώρα. Τις έβαλα. Δεν κάνεις τι έχει. Ποιος το έβαλε και τα δύο τα γκολ? Είναι έβαλε το κοτσάκι που έκανε το φάλτο. Έλα Ιωάννα. Καλό τσαχιά. Ποιο? 1-2. Τώρα το βάλει η Ναταλία και το άλλο. Ποιος το βάλει το άλλο? Τσαφίλα εδώ. Ή? Εδώ, αυτή η τσαφιά. Άντε. Η Ράνια δεν μπορεί να... Δεν μπορείς να κάνεις όλες τις κουρσές, κράτα λίγο. Τι κάνεις? Άλλη εκεί, Γεωργία, Ελένη. Δεν έχεις ό,τι να κάνω εκεί. Εδώ μόλις τελειώσει το πρωτάθλημα δεν μου ξαναδούμε, θα παίξω. Θα πηγαίνω τον άλλο δρόμο. Δεν θα μάθω να πάω εγώ. Μπράβο! Την άλλη πλευρά. Μπράβο, μπράβο. Ας την Ιωάννα να το κάνει! Έχει δυνατό σουτ. Θα το πω. Ας την Ιωάννα να το κάνει! Γκολ πάει, κάτσε να δεις. Θα το κάνει έξω από το γήπεδο. Ζαλίστηκε. Όπο. Την έχασες. Ναι ρε, δεν περνάει η μπάλα. Πόδια, παίχτηνε, πόδια βρε. Μπράβο, ωραία πάσα. Κοίταμε, ωραία, καλά γριά. Τον αντίπαλο είναι. Αλήθεια. Πάρ' το. Αλεξιά, μείνε με την Ελένη, χωρίς την κομμάτι του Ελένη, πάρε τα στόπερ. Να μην βγαίνει η βάση. 2-3. 2-3. Σκάμινο, δεν είναι σκάμινο Σπάρτη. Δεν κρυώνεις εσύ τώρα, δεν κουμπώνεσαι, τη ρουφάς τη μύτη, τη ρουφάς που τη ρουφάς. Όχι, άσε με. Το παίζει άντρας μου, δεν σου λέω. Θα κρυώσεις τώρα που είσαι διακοπές, θα κάτσει κρεβάτι. Όχι. Σου βουλήσεις κοτόπουλο.
παίζουν μισή ώρα ακόμα. Δίπλα Μπράβο σου. ρε Βάσο. Το κοντρόλ αυτό εγώ τι θα μάθω, να ξέρεις. Έλα Ιωάννα! Έλα πάμε Ιωάννα. Ιωάννα βοήθα! Τι κάνεις? Όπα, όπα, όπα. Βγάλε την μπάλα έξω! Δεν χρειάζεται. Γιατί? Κεφάλι. Δεν είναι φιλικός ο αγώνας. Γιατί σήμερα αυτό. Είναι σαν προπόνηση, σταματάς. Βγάλε λίγο να πάω να πιω λίγο νερό. Νερό. Μην πίνεις νερό, δεν κάνει ρε. Νερό πίνει που δεν σε κάνει κοντόψες. Έτσι. Την μπάλα Κώστα. Μια που κάνει κρύο. Τι. Βλέπω δεν μαρκάρουμε τελά. Εντάξει, τα κορίτσια θα μάθουν. Κώστα, που μιλάς, φίλε. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις. Κάτσε κάτω. Εσύ πεις νερό ξαναδίψας μέχρι να έρθεις τρέχοντας. 32 λεπτά. Ωραία. Όχι ρε. Σε έβαλε πολύ φάλτσο. Έδωσε πολλά φάλτσα. Δεν θα τη φτάσει, θα περάσει μπάλα την περιοχή. Εκεί, η Ιωάννα εκεί. Ιωάννα λίγο πιο μπροστά! Το λάθος. Λάθος θα κάνω. Το λάθος μου. Όπα. Σπάσε με εσύ. Θα την πάει μακριά αυτή. Κοίτα να πει. Ωραία πάσα. Α, ναι. Ήταν καλό. Γύρνα μόνοι σου. Μπράβο, Άλλα. Εύη, μπράβο. Άλλα. Τα πλάγια! Μην φωνάζετε ρε παιδί, άσε να κάνει κουμπάτα. Μόνοι σου, πήγαινε. Κλείσε Πάολα. Κλείσε Πάολα. Κλείσε ρε Πάολα. Ελένη, είπαμε κάτι. Δεν θέλω να πάρουμε γκολ εκεί. Γύρνα, Ελένη. Όχι γκρινιαζείτε απλά. Ωραία. Τι δεν έπιασε, ας τα πήρε. Σε ψαρώνει ο Άννας σιγά. Σιγά, στο δεύτερο θα είναι καλύτερο. Πού θα κατάφερε. Μπράβο Πάολα! Γύρνα. Έλα! Στο 34. Πάμε, Τραβάω. Ναι. Στην εξέδρα σε κάμινο. Τώρα ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. 2-3 χάνουν τα κορίτσια. Ιωάννα. Ναι. Θα φάμε για άλλο Το γκολ. τέρμα πού είναι? Το τέρμα. Side. Ποιος είναι τέρμα ρε?
Τρώμε μικρή Δεν παιδί. ξέρω τι θα πει, αλλά άμα σου κλείσει. Τέλος πάντων. ξέρεις. Μια- Δεν στα βασιλέα. Πώς θα φύγεις τώρα, δεν ξέρω. Πώς θα φύγεις. Ωραίος. Πάρ' τη μάνα σου, Καταρχήν, μάνα εγώ, σου, καλά, μάνα άμα σου σου πάρε. φύγει, μίλα. Γιατί σου Πάρε πήρε τα τις μάξι. Η μάνα σου γιατί πήρε τα μάξι. Θα σε πάρει, τι σου πήρε τα μάξι. Έχεις Τραβάς δίκιο, περισσότερο σου λέει. ρε. σου πω, Από εδώ βγες, από εδώ βγες. Έχει βγει και από εδώ βγες. Ναι, έχει πόρτα από εκεί. Τώρα με έχουμε ομάδα, αλλά έχουμε πόρτες. Πέρασε. Ναταλία έχει βάλει πίσω. Ναι, Γιατί. λέει για να δει άμα είναι και στάμινα καλή. Ωραία, ωραία. Τι πίσω παιδί. Θα χτυπήσει εκεί πίσω που είναι. Ελένη, τώρα γυρίζεις. να πας να- Μπράβο, Ελένη, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Σιλβία, μην είναι κλειστά τώρα να παίξω μπαλά. Πάμε, Αργυρό, πάμε, πού είσαι. Πάμε, Αργυρό. Θα παίξεις και το χρονισί, ρε. Τι θα δούμε. Θα δω πίσω να δω λοιπόν. Θέλουμε να κάνουμε. Τελείωσα πρώτα δεν βλέπω σε αυτό. Ναι, ρε. Τι έκανα. Μου ήρθε το ρόλο πάνω τι έκανα. Εγώ δεν θέλω να αναλάβω κάτι, δεν με νοιάζει. Το σκέφτομαι, δηλαδή. Μια χαρά και ο Μίτσος είναι φίλος μου. Το σκέφτομαι. Ποιος είχα πάει να πας ρε, πότε σου είχα πει. Που ήρθες εδώ. Ξέρεις πόσα χρόνια μου λένε τα κύριο μαλακίζομαι εγώ. Ό,τι λένε το παίρνεις. Το ξέρω. Και είναι ωραίο το φιλμάκι. Πιο πολύ αυτό με μπα, τι δεν μπορείς να κάνεις, θα τις βεντζούσαν πάλι. Στο κατεβιανό. Μα θα στήσει λίγο μπάλα, ρε, μα. Α, καλά. Γύρνα. Παίξε γρήγορα μπροστά, Ιωάννα, μπροστά. Γρήγορα, μπροστά, παίξτε. Έφυγες. Πέρασέ την. Γιατί ρε την έδωσε η μπάλα έτσι, την πέρασε μπροστά τώρα. Μπράβο, ρε Σίλβια, μπράβο, κοντά, μπράβο. Μπράβο ρε Βάσο! Βάσο, ηρεμήστε, τι κάνει έφυγε. Πάμε, παίζουμε. Τι κάνει έφυγε. Έχουμε τα κοτσάκια μου, πάρε και μιλάει. Κάτσε ρε παιδί μου. Δεν μίλησε, Βάσο και μίλησε. Έχουμε πλεονέκτημα. Θα γίνει το παιχνίδι βεντέτα. Δέτα. Όχι απλά βεντέτα, θα γίνει σκοτωμός. Θρύλε. Κοίτα τώρα, δεν τους μιλάει τώρα. Ιωάννα, μην τα Γύρνα! Παίρνα! Μόνη σου πήγαινε. Μπράβο! Πήγαινε, Βάσο, πήγαινε! Κοντά! Μόνη σου! Δίπλα σου! Ιωάννα, ζήτα! Ήρεμα εμείς. Μπράβο, Ελένη, μπράβο. Μπράβο, κομμάτι, μπράβο. Πολύ καλό.
Παίχτη μπροστά, παίχτηνε. Ναι, Βασό! Όχι. Πήγαινε! Ιωάννα, πιο σίγουρες. Yes, Κωνσταντίνο, yes. Πάμε καλό βολέ. Μπράβο ρε Κωνσταντίνο, μπράβο σου. Πάρε μπάλα. Μη στρώσεις όμως, Ήρεμα, μάτια, μπάλα. Μαζί. Έλα Ιωάννα. Ιωάννα, κράτα τη βρε, σου λέω λίγο την μπάλα. Μη φοβάσαι. Κοίτα τώρα. Θα σας αφήσω λίγο ακόμα. Πότε θα το πάρω Κωνσταντίνο. Τελείως τη φάση. Σας βολεύει αυτό το πράγμα το πάνω κάτω. Πού λούκι παίζετε, ήρεμα λίγο. Κρατήστε λίγο τη θέση σας. Σας δίνω 5 λεπτά να δω πότε θα σταματήσετε. Είπε που παίζεις στο κέντρο. Έλα κοντά στην μπάλα, Αργύρο, έλα κοντά στην μπάλα. Πάμε κοντά. Νίκος, Πάμε Κωνσταντίνα. Δεν πειράζει ρε. Φύγε, Στέση, μη κοιτάς. Πάλι να βγάλει. Πέρασε. Είναι σας, Είναι πολεμικό. Έχει πολύ ξύλο. Κλωτσίδι. Κι άλλο. Μπράβο ρε, Λέβη, μπράβο καμάρι. Φύγε, μπράβο, Σίλια. Βασό. Μια πάσα είναι, γιατί έγινε. Δεν βρειάζεσαι, γιατί έγινε, μια πάσα είναι. Όχι, σε είδα που είπες γάμο του. Αυτό λέω ρε. Καλά τι μας την είπες τώρα, λίγο. Δεν πρέπει να μπεις μέσα, θα κάνεις ένα αλλιώ. 30 φίλε, κάτσε εδώ, μην πας εκεί ρε, κάτσε εδώ. Ήρεμα ρε Βασιά. Ρε Βασιά, δεν το βλέπεις καλύτερα από εκεί. Είσαι 40 μέτρα πιο μακριά. Η επόμενη φορά που θα ξαναμιλήσει κορίτσι το διέκοψα και πάμε στη δουλειά μας. Την επόμενη φορά. Φυσικά μην νοείς πάνω. Νίκο, είναι μια εμπειρία, εντάξει, συγγνώμη. Δεν το έχουμε... Βασιά, δεν διαμαρτυρόμαστε. Έλα, μην το χαλάμε το μισάκι τώρα, έλα. Πάμε λίγο, είπαμε, δεν μιλάμε. Μόνοι σου, πάρ' την ένα κοντρόλ. Στα πολύ ρε, κάνει κοντρόλ. Δεξιά. Μοιράστε βρε την μπάλα. Πάσες. Πήγαινε στην μπάλα. Μπράβο ρε. Άντε ρε Ιωάννα. Άντε ρε Ιωάννα, ωραία γκολ. Μπράβο Ιωάννα. Πατέρα. Άντε ντε. Ο Παολάτης και έβρισε κανένα για το φώτο.
Στο σιξά. Για να δω. Λίγο, όχι, όχι, εντάξει. 5-3. Αφού ήμασταν 3-2. Κάνουμε 2 γκολ τουλάχιστον. 5-3. 3-2 ημίχρονο ήταν. Τώρα. Έλα, μοιράζουμε τώρα. Ποιος την κουβαλά την μπάλα, ρε. Κοίτα, κουράζεται άδικα. Άδικα, δεν είναι. Σε πειράζει. Η Μπαρτσελώνα με μία την μπάλα. Μόνο ο Μέση κάνει τα δικά του. Φωνικό είναι. Σκουντουβλήσαν μόνες τους. Οι άλλοι κοίταζαν αλλού, οι άλλοι αλλού. Δεν σκουντουβλήσαν. Σουβλάκι. Πού κολλάει το σουβλάκι. Τραβάρα και μη μιλάς. Κοίτα πόσο η υγρασία πέφτει τώρα, Πολύ, Ναι, είναι το ρέμα. Κρυονείς. Όχι, ρε, δεν κρυώνω, αλλά υγρασία. Φέρουμε μια κουβερτούλα. Υγρασία. Ρεματιά. Τι έπαθες πάνω. Γράμμα. Ούτε πάγκο έχουμε με τίποτα, έτσι. Εκεί είναι, να. Πάμε έχουμε, παίκτες έχουμε. Υπάρχει τραυματισμός. Η επόμενη. Θα αλλάξουν θέση. Θα βάλει το χτυπημένα μπόξ. Το Κρασόπουλος πότε θα ανοίξει, ρε. Ξέρεις. Ξέρω μετά το Πάσχα. εγώ. Θα ανοίξουμε να το πας κατέρα. Έτσι ξέρω. Καλό είναι. Μπράβο ρε Βάσο. Πάμε καρά. Πίσω σου. Παίρνει δεξιά. Πήγε μπροστά. Πολυνή. Παιδί. Μπράβο. Πολύ καλό. Μπήρες. Καλά. Μπροστά της, Ελένη. Μπράβο, ρε παιδί. Μπράβο, ρε Σιλβιάστη. Μπράβο. Μπράβο, Σίλβια, μπράβο. Αργυρό, λίγο βοήθεια τον μπάσκο. Πέρασε. Βγάλε. Έλα Ιωάννα, πες. Δίπλα σου. Πάρ' τη Ιωάννα. Κρύβεται κοβάτα. Πολύ καλό, μπράβο, άνοιξε το παιχνίδι. Μπράβο. Κάνε άμυνα, έτσι. Να μην μπορεί να γυρίσει. Κι άλλο. Καλή σου τώρα, μπράβο, παίζεις. Καλή από εδώ. Μπράβο ρε Λενάκη, μπράβο Λενάκη. Καλή σου, Ελένη. Άλλαξε αριστερά. Όλο αριστερά, όλο. Έλα. Μπες Βάσο. Λενή, κάλυψε λίγο, εκτός από το χα, άσε το μπροστά και κάλυψε λίγο τη Γιάρα. Από εκεί καλύπτει Αργυρό, θέλω τα ζευγάρια, του μπλάρετε εκεί. Ωραία, πώς πάει. Καλά.
Να το. Έλα. Κοντά της μία. Ιωάννα, κάτω εσύ. Μικρή ακροτάτε. Τα φάτε κόλ. Το τυριά στην Ιωάννα το κάνει. Μαρκάρουν, δεν μας βάζει κόλλο παίκτη μας. Από ένα παίκτη, βρείτε. Από ένα παίκτη, βρήκατε όλες. Βρήκατε όλες. Το χασέ. Το δεύτερο δοκάρι τους Το μαρκάρει. χάσες ρε. Μετά από διαστήτη. Δεν πειράζει. Μπράβο Κωνσταντίνα, μπράβο. Έλα. Την πήρε το εργαλείο. Την πήραμε. Πολυεργαλείο. Το πολύ εργαλείο. Πολύ καλά. Παίξατε πρωτάθλημα εχθές. Ναι, Με ποιον. μεταξύ κανερά. Πόσο χάσατε. Γιατί να χάσαμε, νικήσαμε. Αποκλείεται ρε. Γιατί δεν αποκλείεται. Τι κάνετε. Μιλάτε κι εσείς. Τι θα κάνετε. Μιλάτε κι εσείς που ούτε καν περάσατε. Ούτε 5 δεν φτάσατε. Μπράβο Σιλβία και εσύ Σιλβία με την λέξη μαζί δύο. Τι θέλαμε. Τι. Τι θέλαμε ρε. Κόψε Ναι, δρόμο αυτό έλεγε από είναι. μέσα, κόψε δρόμο Σιλβία. Δηλαδή άμα θέλετε θα γίνατε πρώτοι. Έτσι μπράβο, χάθηκε, Ναι. πάμε. 5-4 και μετά 3. Μανιά. Γιατί. Μπράβο, αυτό είναι, μπράβο. Όχι μόνο μπροστά, εσύ, πάτα λίγο μπάλα. Έλα, στέισε αμάνα, στέισε να αμάνα. Παίξε, δεν πειράζει, παίξε. Παίξε τώρα. Ωραίο που να φωνάζεις. Δεν με σφυρίζεις. Τώρα, φύγε. Γάτου σου, έλα πάρε λίγο πάλι να περάσει το μπαλά. Ρόμπατο. Βάζετε καλά σημεία να πάτε μπάλα, έχετε κρυφτεί, Ελένη, Αργυρό, κρυφτήκατε. Μπορείτε να πάτε μπάλα έχεις τώρα. Δεν θα κάνουμε καλή παλιά. Θα πάρει Αλέξια, μπράβο. Φύγε. Μόνη σου. Πού να δώσω πάσα. Πόρε φίλε, όλες οι συγκρούσεις Θα πάνε πάω στην κολόνα πάνω. τώρα ειδικά το Πάσχα. 1-1. Έλα Ανταλία, σώμα! Μπράβο Σωτήρια! Μπράβο, ρε Σίλβια, πάρε το μπράβο. Μπράβο, ρε Σίλβια. Με την γράμμα την πάρει θα το κάνει γκολ. Όχι στην Αργυρό! Όχι στην Αργυρό την μπάλα, Το θυμόμαστε. Πώς σχολείο εσύ, να το πω. Χαλκούτσι. Λοιπόν, Έχει θέλω ειδικό, αποτέλεσμα. γυμνάσιο εκεί. Πάω Ολυμπιακός. 1-0. Όχι λες. Θα βάλει γκολ Ολυμπιακός. Υπάρχει στην Τούμπα. Μπράβο, ρε Ελένη, μπράβο. Πολύ καλό, ξανά. Έλα! Έλα Ιώνα! Όχι. Τερμά. Κλουτσίδια! Και σε κάνουμε και κανένα zoom. Μπήκε εδώ. 5-3. Έχουμε. Πόσο παίζει, πόσο λέει. 16-18 λεπτά. Άλλα 15 λεπτά έχει σχεδόν. Ένα τεταρτάκι. Και 45 να πάω. Μία και να ξεκινήσουν να Κάνουν μπάνιο, τα τους. κάμια ώρα κάνουν μπάνιο. Μπάνιο, να ακούσει τώρα, μας τελειώσαν να κάνουν μπάνιο. Μιλάτε μέσα, έχω φτιάξει τα ντους στο λεωφορείο. Γιατί από τις πάρτες τα φύγανε δεν είπε τίποτα. Ήτανε... Ο Πονιερδίδης. Πολύ καλό. Άρα ένα τελεία. Πόση ώρα κάνετε από Σπάρτη να έρθετε? Γύρνα, πάρε γήπεδο! Πάρε γήπεδο! Μπροστά νεύμα. Μείνε κοντά της. Κοντά της μείνε βρε. Βρε. Και το άλλο πίσω άμυνα τώρα. Ει. Μπράβο Ναταλία.
Αμά ρε παιδί. Αμά. Ιωάννα, πάρε μπάλα κοντά, βρε. Κοίτα πόζα, κοίτα. Τι φτάνει μακριά. Τι περιφορές Πάμε και πήγαινε πέντε πίσω. γκολ. Φαντάζομαι. Τι είναι. Έχει πλαγιάσει πολύ. Πάλι ράνια μόλις παίζει. Πιο σωστή είναι. Έξω, μπράβο, καλύπτει από εδώ, μπράβο. Εγώ έχω ξεχάσει την κάμερα, πάω στην Αταλία ακόμα. Πού είναι η Αταλία, πού είναι η Κατέρινα. Ωραία φίλε. Αν είχαμε καλό τέρμα δεν θα ήταν τόσο το σκορ. Ποιο χωριό είναι μετά από εδώ, ευθεία κάτω. Από εδώ πάνω, ο Αυλώνας. Το Σικάμινο, όπως το λένε εδώ. Αυτό Αυτό είναι ο Σικάμιν εδώ. Εδώ. Εδώ, τα σπίτια, εδώ Σικάμιν. Α, να, αυτό παίρνει το κήπιο, σκάβω. Από εκεί είναι λίγο αριστερά Χαλκούτσι, δεξιά Οροπός. Χωριό Από Οροπός. εκεί είναι μαδαρό, sorry που το λέω. Από εκεί κάτω είναι μαδαρό, sorry που το λέω. Μαδαρός. Έτσι λέγεται στο Χαλκούτσι. Πω, τι Τι είπες τώρα, δεν ωραία. κατάλαβα. Από εκεί το Χαλκούτσι. Από εκεί είναι το κάλκο. Από εκεί. Ναι, από εδώ, εσύ τι είπες, τι μαδαρός. Από εδώ είναι μαδαρό. Μαδαρό. Ναι. Τι είναι αυτό. Άστο. Περιοχή Εσύ. καινούργια. Είναι πριν το Δήλες. Κάπου είδα τα μεταγράφη. Τι είναι αυτό τώρα. Πριν το Μια Δήλες είναι περιοχή. ένα τέτοιο, Το μια νέο περιοχή. Σικάμινο που λένε. Ή άλλη. Είναι λίγο πιο πέρα από το νοσοκόμενο. Μαδαρό, τι είναι περιοχή, το Μαδαρό. Τα χωράφια λέγανε έτσι και το βάλανε Μαδαρό. Άμα ήταν έτσι, θα λέγαμε και το Τσακάλι και το Βελούδι. Περιοχές. Δεξαμενή. Ναι, δεξαμενή. Το βγάλανε Μαδαρό τώρα οι πονηρίδες και οι μεσίτες εκεί πέρα. Τώρα, και Το οι βγάλανε πιτσιρίκες δεν το μωρέ. ξέρουν. Αφού έχει τα μπέλια εκεί πέρα που γράφει. Τώρα μπήκαν τα πέλια. Εμείς τις βάλαμε, να το δούμε. Ναι. Τραβάει εκεί πέρα τώρα, εσύ πού τραβάει τώρα. Τραβάει ρε. Κοιμάσαι ρε. Τόση ώρα τι κάνεις. Ρε, θα σε απολύσω, θα πληρωθείς. Γιατί υπάρχει περίπτωση να πληρωθώ. Δεν θα σε πληρώσει, παιδιά, είναι εδώ. Θα πληρώσει. Ναι, αλλά άμα έχεις κάνει λάθος, 35 άκουσα εγώ. άμα έχεις κάνει λάθος και το δει μετά, δεν θα πάρεις φράγκο. Δεν θα πάρω φράγκο. Γκολ! Μόνες τους, κρατάσαν την μπάλα. Δεν πειράζει μόνο για τα zoom που κάνουν, εντάξει. Τόση ώρα δεν τράβαγες. Όχι, τράβα. Τι τράβαγες, σταμάτας τα λέγε. Αφού το πιάσουμε στη συζήτηση, θα σταματήσει. Έτσι κάνει, κολλάζει μυαλό του. Έλα από ποια συζήτηση, εσύ Αυτό δηλαδή κοσμάς. τι. Κουρλιάζει. Έλα, πάμε τώρα. Έλα, Ιωάννα. Έλα, Ιωάννα. Πέσε. Α, μου η παιχτούρα. Τι πάμε, τι έκανε ρε. Την κόβησε. Την Πεστρομπάκης το έκανε. Θα βάει κλωτσίδι. Πρέπει μόνο εσάς να μαζευτείτε. Γραμμές, χωρίς να μιλάω. Τώρα, ναι, τώρα πρέπει να γίνει αυτό. Μένει άλλα λίγο πιο μπροστά. Άλλη πιο offside. Να φύγει λίγο μπροστά. Δεν θέλετε. Άμα κλείσετε εδώ θα φύγει. Παικτούρα. Κατούρα. Και πόσο χάσατε στα ελληνικά νερά είπες. Δεν χάσαμε. Α, πού παίζετε, εδώ παίζετε. Όχι. Εκεί. Ναι. Και πόσο πήγατε. Δύο κάνουμε 3-2 νικήσαμε. Ο κλείεται. Πού παίζετε, στο χόρτο παίζετε. Πίσω Ναι, παίζετε. στο χόρτο. Χάσαμε 2-0. Καλά το ένα γκολ ήταν γελίο. Έπαιξες. Ναι ρε, Είσαι εσύ. κέντρο. Που λες το ένα γκολ ήταν γελίο. Πάει τερματοφύλακας, του έρχεται η μπάλα και θέλει να τη διώξει με τη μία και του παίρνει κάτω από τα πόδια. Μπράβο ρε. Μόνοι σου, πάρε γήπεδο. Βγες τώρα, μπράβο. Πήγαινε. Ιωάννα κοντά, έλα. Ιωάννα, κλείσε. Κλείσε, Ιωάννα κοντά. Είναι μόνη της. Μπράβο. Άρε φίλε, λίγο αν την έπαιρνε εκεί. Side. Πολύ καλό πάντα.
Πάμε, έχουμε. Να το δώσω. Ήσουν πολύ offside. Σάιφ. Δώσ' τη βρε. Δεν έχει ιδέα να το γυρίσει την μπάλα, εντάξει. Μόνο για τα γυριστάκια αυτά έχει. Κάνει τρίπλα. Ο Μικρούλης καλύτερα παίζει μπροστά μου. Ναι, κάνει δοκιμή σήμερα. Στην άμυνα. Κάνω την άχρηστη στην άμυνα για να τη βάλει επίθεση. Ό,τι κάνω κι εγώ, να βάζω τέρμα και μετά κάνω την άχρηστος και με βάζουν επίθεση. Τέρμα. Κατερίνουλα, πιάστη. Πιάστη, Κατερίνα. Σιγά μην την πιέζει. Μπράβο. Σου πάρει την έπιασε. Έτσι όπως σου μάθα. Μπράβο, καλό. Δώσ' τη όμως τώρα. Τα λέω τώρα. Ελάτε λίγο πιο πάνω, ελάτε λίγο. Πάμε καλά. Δεν πάει καθόλου στην μπάλα. Ιωάννα, πάρε λίγο μπάλα. Τι έχεις πάρει, κουράστηκες. Κουράστηκες, Ιωάννα. Πάμε λίγο. Πίεσε λίγο. Το βάλε. Όχι. Κάτω στη γωνία. Ευχαριστούμε. Να σε καλά, παιδιά. Τι. Έπαιζε κανείς από εκεί. Πάρτε από έναν, Ελένη. Πάρτε από έναν εδώ, πάρτε από έναν. Το δεύτερο το κάνει, δεν είναι το ίδιο πάλι. Προσχέ μην παίζεις εδώ κάτω. Μην απλώνεις χέρια μου, σου στρόφηκαν στα μούτρα. Σαν και το κόσμο μαζί. Είναι Την μισέ. οτροπία που σου έχει δώσει. Ναι. Έλα, Ιωάννα, έλα. Αχ, τσιμπάκι, τσιμπάκι. Όπα. Έλα, Ναταλία. Ναι, βοήθα λίγο. Κουράστηκες. Κοιμάσαι, Κοίτα από εκεί ρε που βλέπει. Ναι, εκεί πέρα το κάνω. Το γυρνάει και τα αφήνει. Δεν θα μας βρίζουν μετά οι άνθρωποι. Δεν μπορεί να παίζει την μπάλα. Το δείχνει το τέρμα. Τώρα η γκολ από αυτές δεν το πήρα. Έχω ξεχαστεί. Μπράβο! Παίζε. Πέραστη. Της έκανα zoom πάνω. Στη μούρη. Κάνει zoom. Δεν κάνει. Το βρήκες, ρε. Ναι. Μην το χαλάσουμε τον άνθρωπο. Μόνο αγώνα δεν θα δει. Δεν θα δει εγώ. Θα δει πόσο είναι τα γήπεδα και τα δάση. Τράβα μετά και κάνει περιγραφή στο ΣΥΚΑΜ. Τα σπίτια και αυτά. Πέναλτι! Πάλι έχει φάει 4 τούμπες. Μόνο. Δεν φεύγει, δεν υπάρχει κάμερα. 25 πρέπει να παίζει. 28. Θέλει 5 λεπτά. 7. Είπα θα το κρατήσει 40 αυτό τώρα. Αλλά Ιωάννα μπροστά κάτσε. Ιωάννα μπροστά κάτσε. Έλα ρε! Τσίμπατε λίγο την μπάλα! Πού πας ρε. Τώρα η Ναταλία. Καθαρίζει, βάζει γκολ. Καθάρισε το σεντερμπάκ τώρα. Τι κάνω τώρα? Πάμε από θεραπεία.
Και λοιπόν τελειώσαμε. Γίνατε κατά πάνω, σε πάρε και σένα, ρε. Άντε ρε στυλιάρι. Με πήρες. Με πήρε.